Γεια σας κορίτσια, λοιπόν θέλω ένα like για την καινούργια έναρξη από τα βιντεάκια μου. Την καινούργια έναρξη με την έφτιαξε το αγόρι μου, ο Ανδρέας. Θα σας βάλω το link του από κάτω. Έχει μια ομάδα στο Facebook που βοηθάει για υπολογιστές. Ό,τι θέλετε να ρωτήσετε για υπολογιστές είναι ειδικός, τα ξέρει αυτά. Λοιπόν, να μην πολυλογώ, αρκετά είπαμε για τον Ανδρέα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε να σας δείξω. Μου είχατε ζητήσει να σας κάνω βιντεάκι με τα προϊόντα που δεν θα ξανά έπαιρνα. Λοιπόν, είναι αρκετούτσικα σχετικά, τα πολλά είναι καλλιτικά. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να σας δείξω. Το πρώτο προϊόν που δεν θα ξανά έπαιρνα, μπορεί να σας έχω ξαναμιλήσει γι' αυτό, είναι αυτό το σαμπουάν εδώ πέρα. Αν φαίνεται, ωραία, τη Sync. Είναι το κόκκινο και λέει ότι κλειδώνει το χρώμα στα μαλλιά και δίνει αυτό το αποτέλεσμα με το να μην φεύγουν τα βαψίματα τα πολλά και αυτά. Εγώ δεν έμεινε ικανοποιημένο το συγκεκριμένο. Πήρα το πορτοκαλί μετά να δοκιμάσω και το πορτοκαλί. Το χρησιμοποίησα βέβαια, αλλά εμένα αυτό που μου έκανε το συγκεκριμένο σαμπουάν είναι ότι μου λάβαινε τα μαλλιά. Δηλαδή, έκανα μπάνιο π.χ. σήμερα, την άλλη μέρα το απόγευμα έπρεπε να κάνω μπάνιο. Δηλαδή, το μαλλί μου εδώ πάνω ήταν λαδωμένο. Δεν μου άρεσε το συγκεκριμένο. Και το δεύτερο προϊόν, σας έχω ξαναμιλήσει γι' αυτό. Είναι αυτός εδώ ο ζελές, Σάιρος, που λέγεται. Όπως είχα πει και στα προηγούμενα βιντεάκια, στο like και dislike αν δεν κάνω λάθος, το συγκεκριμένο ζελέ εμένα μου άφηνε κομματάκια διάφορα λευκά. Δεν μου άρεσε. Τώρα δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος άλλος π.χ. ζελέ που κάνει αυτή τη δουλειά και δεν αφήνει αυτό το πρόβλημα. Εγώ πάντως δεν έμεινε ικανοποιημένη από το συγκεκριμένο και δεν θα το ξαναπάρω. Το επόμενο είναι ακόμα ένα προϊόν μαλλιών, είναι της Nivea, είναι αυτό εδώ πέρα, δεν ξέρω αν υπάρχει πλέον, είναι σχετικά παλιό που το έχω αρκετό καιρό εγώ. Λέγεται κρέμα θρέψης και αναδόμησης για εύκολο χτένισμα. Χάρης λέει εύκολο χτένισμα στα μαλλιά χωρίς να βαραίνεται, λοιπόν λέει ότι τα απλώνεις μια ποσότητα πάνω στα μαλλιά σου, ενώ είναι λίγο βρεγμένα και τα χτενίζεις χωρίς να έχεις πρόβλημα. Λοιπόν, εμένα αυτό δουλειά δεν μου έκανα. Τώρα φταίνε που είναι πολλά τα μαλλιά μου και είναι πυκνά, φταίει το οτιδήποτε. Αυτό πάντως δουλειά σε μένα δεν έκανε. Δεν το χρησιμοποίησα, 3-4 φορές το χρησιμοποίησα, δεν έμεινε ικανοποιημένη. Και είναι ένα προϊόν που δεν θα το ξανά έπαιρνα. Λοιπόν, το επόμενο προϊόν είναι αυτά εδώ τα μαντιλάκια. Μπορεί να σας τα έχω ξαναδείξει αυτά τα μαντιλάκια. Μ' άρεσαν πάρα πολύ. Γενικά σαν μαντιλάκια είναι πάρα πολύ ωραία. Αλλά γιατί θα τα ξανάπαιρνα? Δεν θα τα ξανάπαιρνα γιατί όταν ανοίξει τη συσκευασία και προσπαθείς να βγάλεις το μαντιλάκι από απ' έξω, τα μαντιλάκια τα κανονικά πάνε zigzag, τα συγκεκριμένα τραβάς ένα και βγαίνουν άλλα 5-6. Και αυτό με προνομίζει πάρα πολύ σε αυτή τη συσκευασία και είναι ένα προϊόν που δεν υπάρχει περίπτωση να το ξαναπάρω. Αν και είναι φτηνό. Λοιπόν, το επόμενο είναι αυτό εδώ πέρα το σπρέι από τα Jumbo. Είναι το σπρέι για τα νύχια της Victoria. Είναι χάλια για μένα, τέλος. Δηλαδή δεν μου αρέσει καθόλου. Γενικά ψωνίζω Victoria προϊόντα, αυτό είναι χάλια. Βγαίνει καταρχήν το καπάκι συνέχεια. Μου σπάς τα νεύρα. Ένα αυτό. Δεύτερον, όταν ρίχνεις το σπρέι στα νύχια σου από πάνω, κάνει νερά. Δεν μ' αρέσει καθόλου, δεν κάνει δουλειά. Είναι προϊόν που όχι απλά απορώ γιατί το κρατάω ακόμα σε τέτοια κατάσταση. Είναι για πέταμα. Λοιπόν, τα επόμενα προϊόντα που θα σας δείξω είναι καλλιτικό. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με μολυβάκια. 3 μολυβάκια που δεν θα ξαναπαιρνά είναι, το πήγε στο μάτι μου, ένα της Essence. Ξέρω κορίτσι ότι πολλές χρησιμοποιείται γενικά Essence. Δεν ξέρω, πάντως το συγκεκριμένο μολύβι είναι τόσο μαλακό που όταν βάζεις από κάτω ή γενικά κάνεις κάτι, βγάζει κομμάτια. Και αυτό δεν μου αρέσει καθόλου στο μολύβι. Ναι, εμένα είναι μαλακό, αλλά όχι τόσο μαλακό υπερβολικής να κόβεις κομμάτια κάθε φορά που βάζεις. Δεν μου αρέσει αυτό. Τα επόμενα δύο τα πήρα μαζί. Δεν μπήκα καν στον κόπο να τα χρησιμοποιήσω και στεναχωρήθηκα που βγήκαν τόσο χάλια. Είναι της εταιρείας Amy's Cosmetic, είναι το λευκό και το μαύρο, είναι αυτά εδώ τα δύο. Δεν ξέρω αν φαίνονται, εδώ είμαστε. Λοιπόν, οι μυτούλες τους είναι έτσι. Το συγκεκριμένο δεν βάφει καθόλου στο μάτι μου, με τίποτα, ούτε το ένα ούτε το άλλο. Δεν βγάζει χρώμα στο μάτι μέσα έτσι, καθόλου. Και δεν θα τα ξαναπάρω τα συγκεκριμένα. Τώρα δεν ξέρω τι θα τα κάνω, κάπως θα τα αξιοποιήσω και θα τα χρησιμοποιήσω, αλλά πάντως να τα ξαναγοράσω δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, πάλι από την ίδια εταιρεία, την Amy's, είχα πάρει δύο concealer, ένα σε μολύβι που σας είχα ξαναδείξει σε ένα παλιό βίντεο και ένα σε stick, που είναι αυτό εδώ. Λοιπόν, αυτό τι κακό έχει το συγκεκριμένο και δεν θα το ξαναπάρω εγώ, είναι ότι είναι πολύ σκληρό, δηλαδή δεν το βάζεις από κάτω το μάτι, αλλά δεν μπορείς να το απλώσεις πάρα πολύ καλά, είναι πολύ σκληρή η υφή του.
δεν έμεινα ικανοποιημένο το συγκεκριμένο. Αντιθέτως με το concealer μολυβάκι έκανε πολύ καλή δουλειά. Το ακριβώς αντίθετο. Το επόμενο, μπορεί μερικές να με βρίσετε, αλλά σε μένα προσωπικά δεν έκανε δουλειά. Είναι αυτή εδώ η μάσκαρα, η Volume, Look 1, Look 2. Εγώ τώρα δεν ξέρω γιατί, έπεσα στην περίπτωση, είναι πολύ νερουλή μέσα. Είναι τα βουρτσάκια, τα ξέρετε όσοι τα χρησιμοποιείτε. Αυτό είναι το 1 και αυτό είναι το 2. Εγώ το χρησιμοποιώ σε καθημερινή βάση απλά για να την τελειώσω, αλλά δεν θα την ξαναπάρω γιατί είμαι πολύ επίφοβη ότι άμα την ξαναπάρω πάλι θα είναι νερουλή και πάλι θα έχω το ίδιο πρόβλημα. Αλλά δεν είναι ότι τη μισώ τη συγκεκριμένη και μου άρεσε και πάρα πολύ και η συσκευασία και τα βουρτσάκια τη και όλα, αλλά δεν κάνει δουλειά. Δηλαδή δεν στεγνώνει γρήγορα και είναι πολύ νερουλή. Και αυτό είναι ένα λόγο που δεν θα την ξανάπαιρνα τη συγκεκριμένη. Το επόμενο προϊόν είναι τη 17, είναι μια πουδρίτσα, είναι το νούμερο 5, αυτή εδώ. Αυτή βασικά την πήρα, έχει φως και δεν φαίνεται. Την πήρα σε μια στιγμή αδυναμίας και βιαζόμουν να πάω στο φωτοσέντερ να πάρω μια πούδρα και να φύγω και πήρα λάθος πούδρα. Αλλά τι έχει συγκεκριμένη, είναι έτσι μέσα, είναι πιο σκούρα, είναι πιο χειμωνιάτικη έτσι περίπου. Λοιπόν, τι έχει συγκεκριμένη, φοράς την πούδρα και είναι αυτό που λες ότι είσαι παστρωμένη, δηλαδή η πούδρα δεν ξέρω π.χ. ως εδώ, είναι σαν να φοράς μάσκα από το υπόλοιπο σώμα, είναι τραγική διαφορά. Δεν μ' άρεσε καθόλου και δεν υπήρξε περίπτωση να την ξαναπάρω για κανένα λόγο. Λοιπόν, το επόμενο είναι ακόμα μια μάσκαρα. Είχα κάνει παραγγελία, είχα κάνει παραγγελία από το site του εξωτερικού και παραγγελία μάσκαρες γενικά. Και πήρα και άλλη μια της W7 που μου έχετε ακούσει να μιλάω γενικά για την W7 τη μάσκαρα. Και πήρα και αυτή εδώ, λέγεται Step 1, Step 2. Ξέρετε, εδώ. Step 1, Step 2. Κοιτάξτε, λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Δεν ξέρω με τα προβληματική. Καταρχήν φεύγει αυτό. Ένα αυτό. Εφόσον φύγει και το βγάλεις, κοιτάξτε πόσο ξηρή είναι μέσα. Αν βγει ποτέ. Κοιτάξτε. Δεν ξέρω, σκάρω το προϊόν στην κυριολεξία μου. Και δεν μπαίνω καν στη διαδικασία να το ξαναπαραγγείλω. Το συγκεκριμένο. Χρησιμοποιώ πολύ σπάνια βέβαια το Step 1 που είναι το λευκό. Σαν βάση. Είναι καλό. Το μαύρο είναι άχρηστο. Και αυτή τη μάσκαρα δεν θα την ξαναπάρω για κανένα λόγο όμως. Το επόμενο προϊόν είναι ένα lip gloss θα έλεγα. Είναι από την Oriflame, είναι αυτό εδώ πέρα. Δεν ξέρω πλέον αν το βγάζει στη συγκεκριμένη εταιρεία το συγκεκριμένο. Είναι πολύ χάλια προσωπικά για εμένα. Κολλάει τα χείλια, τα κολλάει. Δηλαδή μιλάς και νιώθω το κλατς. Είναι χάλια, είναι χάλια. Το βουρτσάκι, εντάξει, δεν μου άρεσε καθόλου. Πλαστικό. Δεν υπήρχε περίπτωση να το ξαναπάρω το συγκεκριμένο. Λοιπόν, τα επόμενα είναι 3 σκιούλες, σας δείξω και τα τελευταία. Το πρώτο είναι αυτή εδώ η σκιά. Θα την είχα ξαναδείξει σε ένα haul αν θυμάμαι καλά. Είναι το νούμερο 7 συγκεκριμένες. Δεν σας τις προτείνω να τις πάρετε. 1 ευρώ βέβαια κάνουν, αλλά δεν έχει καμία απόδοση πάνω στο μάτι. Ακόμα και με λίγο νερό που έβαλα εγώ στο πινελάκι για να απλά να τις σπάσω. Δεν βάφουνε και αν θα βάψουνε θα αφήσουν αυτές τις γραμμές. Χάλια προϊόν για μένα. Τελείως. Λοιπόν, άλλη μια σκιά. Την πήρα από την Avon, είναι η Color Trend και λέει ότι αν βάλεις μέσα το χεράκι σου είναι σαν μους. Δεν έβαψε στο μάτι μου, είναι αυτό εδώ το χρώμα. Το βαζάκι είναι αυτό εδώ. Έτσι. Φαίνεται, εδώ. Και έτσι πίσω. Εμένα δεν μου άρεσε, τουλάχιστον δεν έδωσε τη δικιά μου απόδοση σε αυτό που περίμενα. Τώρα την ψιλοχρησιμοποιώ για βάση σκιές ή δεν ξέρω, είναι να βάλω λίγο έτσι, αλλά δεν θα την ξαναπαίρνα, δεν ξέρω, συνεχωρήθηκα με τη συγκεκριμένη. Και η τελευταία σκιά που σας είχα δείξει νομίζω και στα like και dislike είναι αυτή εδώ πέρα που την πήρα 1 ευρώ στα καταστήματα του ότι πάρεις 1 ευρώ. Λέγεται ότι είναι της Schwarzkopf. Είναι χάλια. Είναι χάλια όμως, είναι υγρή σκιά, αλλά είναι χάλια. Τραγική τελείως, δεν μ' άρεσε καθόλου και δεν υπάρχει περίπτωση να την ξαναπάρω ποτέ τον ποτόν. Δεν υπάρχει. Θα σας τη δείξω άλλη μια φορά να τη δείτε. Είναι αυτή εδώ και νομίζω ότι βγαίνει και σε άλλο ένα χρώμα καφέ. Αυτή είναι μοβ. Δεν μ' άρεσε καθόλου, από τότε είναι χάλια. Μια χαρά συσκευασία τη, όλα καλά, αλλά η σκιά δεν μου άρεσε. Νομίζω ότι σας τα έδειξα όλα τα προϊόντα. Όλα σας τα έδειξα. Λοιπόν, εάν θέλετε κάτι άλλο για βιντεάκι, μου γράφετε από κάτω. Μην ξεχάσετε
να κάνετε like και subscribe και ελπίζω να σας άρεσε και η έναρξη. Θα χαρώ πολύ να μου γράψετε και να μου πείτε τη γνώμη σας. Μέχρι το επόμενο βιντεάκι θα τα πούμε. Φιλάκια πολλά. Γεια.